Και εγώ έχω τη χαρά τώρα και την τιμή να υποδεχθώ αυτό που σας προανήγγειλα από την αρχή της εκπομπής μας. Έναν τραγουδοποιό που πολύ αγαπώ και πολύ εκτιμώ. Και γι' αυτό είναι εδώ. Το είπαμε. Και ας μην φαντάζει αυτό εγωιστικό. Θήβο Λιβοριά, καλώς όρισες. Γεια σου Δημήτρη και σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλώς σε βρίσκω στον πάγκο του Σημείου Art. Έτσι. Λοιπόν, ξεκινάς μια σειρά συναυλιών στο Passport κάθε Σάββατο. Για πόσα Σάββατα? Για 6 Σάββατα μόνο. Για 6 Σάββατα από αύριο. Από αύριο. Ναι. Και αυτή είναι η αφορμή απλώς για να βρεθούμε εδώ και να πούμε δύο κουβέντες και να ακούσουμε και δύο νότες από σένα στην απόψινή εκπομπή. Γιατί καλοριφέρ? Στην αρχή ο τίτλος που σκέφτηκα ήταν 200 χρόνια φίβος. 200 χρόνια φίβος. Όπως ξέρεις, από το 1813 που έκανα το πρώτο σκαρίφημα του Εθνικού Ύμνου και μετά που έγραψα τη Φράγκο Συριανή, το Αδέρφια μου Αλίδες Πουλιά, το Πουλάκι Τσίου τώρα πρόσφατα. Έχω πολύ μεγάλη ιστορία και ήθελα... Αλλά ως ξεπαγιασμένος φέτος και ως, ξέρω εγώ, ήρωας όπως όλοι μας, μιας ταινίας που τελειώνει με ανατροπή, που τελειώνει με twist τα τελευταία χρόνια. Γιατί όλη αυτή η πόλη, όλη αυτή η πολιτεία μέσα στην οποία δημιουργούσα, ερωτευόμουν, έγραφα τραγούδια κτλ. Τα τελευταία 3 χρόνια σαν να εξαφανίστηκε, σαν ένα σκηνικό που έπεσε πάνω στον εαυτό του. Λοιπόν, σκέφτηκα, θυμήθηκα που η γιαγιά μου έλεγε τα καλοριφέρ ακορντεόν. Και μου άρεσε πολύ αυτή η μεταφορά της και τις μέρες αυτές που ήταν όλοι ξεπαγημένοι και μίλαγαν για αυτό το πανέξυπνο μέτρο της υπερφορολόγησης του πετρελαίου θέρμανσης, σκέφτηκα ακριβώς αυτό, ότι θυμήθηκα τη μεταφορά της γιαγιάς μου. Οπότε έπαιξες με το ακορντεόν, καλοριφέρ και βεβαίως με το ξεπάγιασμά μας. Υπήρχε μουσική πολύ μέσα μου και στην μπάντα μου και στους φίλους μου και όλα αυτά, έτοιμη να βγει. Και έτοιμη να βγει ακριβώς μετά την ανατροπή. Ότι δεν είναι αυτό το τέλος, ότι υπάρχει πράγμα τώρα να υποθεί, ας πούμε. Μακάρι να μπορούμε να το λέμε αυτό πολλοί από εμάς. Δηλαδή ότι έχουμε πράγματα να πούμε και εσείς πρώτα απ' όλα οι δημιουργοί, ότι έχετε πράγματα να πείτε μέσα σε αυτήν την κατάσταση. Ναι, όχι. Περισσότερο και από ποτέ. Να σου πω την αλήθεια, εγώ πιστεύω ότι η καταθλιπτική περίοδος ήταν λίγο πριν. Δηλαδή εκεί το 2005-2006, εκεί υπήρχε πραγματικά, το έβλεπες πολλούς εφήβους με κλινικά καταθλιπτικά σύνδρομα ή πολλοί κόσμο να αισθάνεται καλά και να μην αισθάνεται. Η κατάθλιψη της μαϊμού ευμάρειας που ζούσαμε. Τώρα ακριβώς, είναι η κατάθλιψη της αλήθειας. Τώρα υπάρχει κατάθλιψη, αλλά υπάρχει και ένα ξύπνημα αισθήματος που μπορεί να είναι... Χαίρομαι που το λες αυτό. Ανέφερες στο λόγο σου κάτι για τους μουσικούς σου. Εγώ θέλω να επισημάνω ότι η μουσική σου είναι καταπληκτική. Εννοώ η μουσική με όμικρον γιώτα. Τα παιδιά που θα παίξουν μαζί σου στο Passport. Ξεκινώντας από τον Κωστίτο Χριστοδούλου, που είναι φοβερός πιανίστας της jazz κιόλας. Και είναι μουσική της jazz. Αυτό σημαίνει κάτι για σένα. Δηλαδή στο live σου θα έχεις κάποια απόδοση των μουσικών κομματιών σου κάπως διαφορετική, μουσικά τουλάχιστον, από ό,τι στους δίσκους. Γενικώς αυτό θέλουμε να το κάνουμε κάθε χρόνο. Κάθε χρόνο. Αλλά ειδικά με αυτούς τους μουσικούς που είναι και εφευρέτες πραγματικοί. Έτσι. Και αισθάνθηκα ότι είναι η απόλυτη ευκαιρία να ξαναπαίξω τα τραγούδια, λες και τα έγραψα χτες, ας πούμε. Δηλαδή, ακριβώς αυτό που σου λέγα και πριν. Βλέποντας ένα σκηνικό να αλλάζει, δεν μπορώ να πω το αυτή που περνάει ή το σκύλο το Βαγγέλη του Κολονακίου, όπως το έλεγα το 1997. Και η μουσική αυτή με βοήθησαν να τα ξαναγεννήσω. Δηλαδή, να τους πούμε όλους. Ο Τύρης Ντούβας στα τύμπανα, ο Κωστής Χριστοδούλου στα πλήκτρα, ο Κώστας ο Παντέλης στις κιθάρες και ο Σταμάτης ο Σταματάκης στον μπάσο. Εξαιρετική τετράδα. Εξαιρετική τετράδα, πραγματικά. Που θα βοηθήσει σε αυτό που λες. Ξέρεις, το σημειώνουμε αυτό και εγώ το πήγα εκεί για να το πεις αυτό, γιατί έτσι έχει νόημα και ένα live. Διαφορετικά, άμα είναι να πάω να ακούσω το ίδιο πράγμα που ακούω στο δίσκο, εντάξει. Και σε καλές συνθήκες και σε κακές συνθήκες δεν έχει και τόσο ενδιαφέρον. Έγινες πρόσφατα μπαμπάς, έτσι. Δεν με ενδιαφέρει το κουτσομπολίστικο κομμάτι της ιστορίας, αλλά θέλω να σε ρωτήσω με αφορμή αυτό το ευχάριστο συμβάν. Τι θες να πεις στην κόρη σου και να το πάρει, να το έχει μαζί της από σένα? Θέλω να της διηγηθώ τα πάντα από την αρχή. Δηλαδή,
ξαφνικά με το που την είδα, τη φαντάζομαι μεταξύ άλλων και ως τον ιδεώδη ακροατή. Ως το πρόσωπο, ας πούμε, στο οποίο ξαφνικά η ζωή μου θα αποκτήσει υπόσταση και λόγο και κέντρο αφήγησης. Η εποχή μου, ή τα πράγματα που έζησα, οι ταινίες που είδα, τα βιβλία που διάβασα. Θέλω να τα πω όλα, ας πούμε. Θυμάμαι, διάβασα πρόσφατα ένα ποίημα του Χαλίλ Γκιμπράν για τα παιδιά και λέει ότι τα παιδιά ζουν ήδη στο σπίτι του αύριο που εσύ δεν μπορείς να το δεις ούτε στα όνειρά σου. Και είναι καταπληκτικό αυτό. Ωραία τάκα αυτή. Θα τη συνοδεύσουμε με μερικές νότες. Θα τη συνοδεύσουμε και με ένα σχετικό τραγούδι. Ένα τραγούδι που έγραψα εγώ για τον πατέρα μου. Ωραία. Το Φώτη. Να τα ακούσουμε λοιπόν. Θα έρθω κάποια μέρα από το γραφείο να σε πάρω απ' τη δουλειά, να πάμε βόλτα στο Θησίο, στην αρχαία αγορά να μου πάρεις ένα γλυφιτζούρι και να δούμε τον Σαμψόν να ματώνεται στην πέτρα τη ζωή των αλωνών. Θα αγοράσεις το αντί ή τα νέα, θα μυρίζεις after shave, θα σε ρωτάω για τον Θησέα και θα προσπαθώ να σε πίσω να μου πάρεις πακοτινιά και θα σου βαράω μπουνιές και θα σε φωνάζω Φώτη και εσύ φίβο θα με λες. Κι ύστερα θα γίνω 21 κι εσύ 49, τα Μίκι Μάους μου σκισμένα, τα αντί σου σε κουτιά θα αποφεύγω να σε δω στα μάτια. Θα μου μάθεις να οδηγώ, να πηγαίνω με Τετάρτη προς το στρατιωτικό. Δεν νομίζω πως θα καταφέρω να σε πω ποτέ μπαμπά, ούτε να σου δείξω όσα ξέρω κι όσα νιώθω στην καρδιά. Μα όταν κάποια μέρα στο Θησίο θα βγάζω βόλτα έναν μικρό, θα με αποκαλέσει Φίβο κι εγώ Φώτη θα τον πω. Εικόνες συναισθηματικά φορτισμένες από την κόρη στον πατέρα και από τον πατέρα στην κόρη. Πράγματα που μπορούμε να στηριζόμαστε πάνω τους και να μας βοηθάνε σε αυτές τις στιγμές περισσότερο συναισθηματικά και να μας τονώνουν. Φίβο Δελιβοριά, σε ευχαριστήσω. Εγώ ευχαριστώ. Να σου ευχηθώ βέβαια καλή επιτυχία που θα την έχει σίγουρα στις ζωντανές σου εμφανίσεις και σε ό,τι κάνεις από εδώ και πέρα. Στο passport και τα επόμενα και σε ό,τι κάνεις από εδώ και πέρα. Κυρίες και κύριοι, φίλοι και φίλες, εδώ φτάσαμε στο τέλος της απόψινής μας εκπομπής. Μην ξεχνάτε ότι η τέχνη είναι το καλύτερο αντίδοτο στην επερχόμενη βαρβαρότητα. Καλό σας βράδυ.